Υπάρχουν 6 περιστροφικοί διακόπτες, οι οποίοι αντιστοιχούν σε κάθε ένα mod από το touch panel, όπου έχουν να κάνουν με ρυθμίσεις απεικόνησης της εικόνας με κάποιους χάρτες του grid, θα τα δούμε και στη συνέχεια. 6 προγραμματιζόμενα κουμπιά και ένα ακόμα 7, στο οποίο μπορώ να βάλω ένα clear roll για να με βοηθήσει κατά τη διάρκεια της εξέτασης να είμαι πιο γρήγορος, είναι ακριβώς κάτω το trackball. Τα μενού της εξέτασης, 2D, έχρωμο Doppler, παλμικό Doppler, M-mode, μονοδιάστατο Doppler, συνεχές Doppler, Ankle, που έχει να κάνει με τη γωνίωση της κεφαλής, το γυρνάω, αλλάζει γωνίωση, στα καρδιολογικά, ειδικά στην καρδιολογική κεφαλή, βοηθάει πάρα πολύ. Ένα select, όπου είναι ένας διακόπτης select για να μου δείχνει στο αριστερό μέρος της οθόνης τι επιλογή έχω. Με το κουμπάκι freeze είναι εδώ. P1, P2 έχουμε ρυθμίσει εμείς να παίρνουμε στιγμιότυπο. P3, P4 να παίρνουμε βίντεο. Μονή, διπλή εικόνα, πατάω άλλη μία, πάει στην επόμενη, και τετραπλή, το ίδιο, κάθε φορά που πατάω πάει και σε μία επόμενη λήψη. Το depth σε εκατοστά είναι από εδώ, στο αριστερό μέρος της οθόνης το βλέπουμε 2, 3, 4, το ρυθμίζω στο σημείο που θέλω. Focus, το κίτρινο βελάκι. Σε αυτό το μηχάνημα το focus παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, αλλάζει πάρα πολύ την εικόνα στο σημείο στο οποίο εστιάζω. Χρησιμοποιεί XFit Technology στις κεφαλές. Και zoom οπτικό, είτε γυρνώντας σε διακόπτη, θα το δούμε και στην πράξη, είτε πάντως μια φορά μέσα. Βγαίνει ένα box, το ρυθμίζω μεγάλο μικρό με το set, επιλέγω το set, γίνονται διακεκομένες οι γραμμές, το ρυθμίζω εκεί πέρα που θέλω, ξανά set και επιλέγω το zoom για να ζουμάρω στο σημείο που θέλω. Και πληκτρολόγιο για να κάνω καταχώρηση, να γράψω κάποιο text, να ψάξω κάποιον ασθενή. Έχει 2 θύρες USB στο πάνω μέρος, είναι USB 3, σηκώνω το λαστιχάκι αυτό, έχει 2 θύρες για μεταφορά δεδομένων. Εννοείται μπορεί να υπάρξει επικοινωνία είτε με υπολογιστή, δικτυακά, είτε με εκτυπωτή δικτυακό, DICOM, μορφή αρχείων, PAX, JPEG, AVI, υποστηρίζεται όλα. Υπάρχει ένα κουμπάκι sleep που αν το πατήσω σβήνει η οθόνη, μπαίνει σε αναστολή λειτουργίας όπως είναι ο υπολογιστής και με το που ξαναπατήσω τον ανοίγει ακαριέα.